Στην Ελλάδα, αναφορές πολλές για πνεύματα και δαιμόνια που φρουρούν τους θησαυρούς, λύρες και πολύτιμα αντικείμενα που για λογαριασμό τους έγιναν οι μεγαλύτερες αδικίες, φόνοι και βασανιστήρια, τόποι που ποτίστηκαν με αίμα. Κάθε πόλη στην Ελλάδα και μια ιστορία που για άλλους είναι απλώς ένας μύθος και για κάποιους άλλους μια πραγματικότητα. Εμείς θα προσπαθήσουμε σε αυτή την αποστολή να ταξιδέψουμε σε πόλεις και χωριά για να ψάξουμε αυτές τις ιστορίες μέσα σε κάστρα, φρούρια, νεκροταφεία, μοναστήρια και παλιά σπίτια που έγιναν όλα αυτά τα εγκλήματα. Όλες αυτές οι αναφορές των ανθρώπων που έζησαν εκείνες τις δύσκολες εποχές και είδανε με τα ίδια τους τα μάτια αμύθους θησαυρούς να κρύβονται σε τόπους και σημεία όπου οι δολοφονίες και τα βασανιστήρια ήταν δεδομένα για να μην αποκαλυφθούν ποτέ αυτά τα μυστικά. Σήμερα αυτές οι ιστορίες μεταφέρονται από στόμα σε στόμα, χωρίς να γνωρίζει κανείς την πραγματική διάσταση. Κάποιες αναφορές από παλιότερους έχουν εμπλουτιστεί με στοιχεία που περνούν σε κόσμους πνευμάτων, για φύλακες πνεύματα, για δαιμόνια και για αδικημένες ψυχές που ψάχνουν δικαιοσύνη. Μπορεί όλα αυτά περί πνεύματος να ακούγονται στις μέρες μας κάπως υπερβολικά και πέραν από τη λογική μας. Όμως η πραγματικότητα μπορεί να είναι πολύ διαφορετική από τη λογική μας και μόνο μέσω της έρευνας στους συγκεκριμένους τόπους να μπορέσουμε να βγάλουμε ένα αντικειμενικό αποτέλεσμα. Ο πρώτος σταθμός μας είναι η Πελοπόννησο, στην Αρκαδία. Εκεί βρίσκεται ένας πύργος που η ιστορία είναι καταγεγραμμένη. Στο τέλος του εμφυλίου πολέμου, ομάδα ανταρτών σκοτώθηκε από πυρά από αντίπαλη παράταξη. Ένας από τους δολοφονηθέντες εικάζεται ότι είχε κρύψει ένα κυβότιο με χρυσές λίρες. Μικρή ποσότητα βρέθηκε από τη σύζυγο του αποθανόντα πριν μερικά χρόνια, αλλά δυστυχώς και αυτή απεβίωσε πριν λίγους μήνες. Σήμερα η εν ζωή κόρη τους αναφέρει ότι εδώ και μήνες στο εγκαταλειμμένο σπίτι του πατέρα της εμφανίζονται κάποιες ανεξήγητες δραστηριότητες. Κατά την άποψή της, οφείλονται σε μήνυμα που θέλει να της μεταφέρει ο πατέρας της για χρυσές λίρες που έχει κρύψει εν ζωή. Γιατί φοβάσαι μην περάσει κανείς. Άσε μας ρε Αλέξη, μας δουλεύει. Κάτσε με τα πράγματα όλα ρε. Εδώ είμαστε, Έλα, μια στιγμή κόψε για ένα μόνο λεπτό. Να σου δείξω ένα πράγμα και φεύγω. Okay. Αυτό ήθελα να σου δείξω, Αντωνίου. Το πρώτο σημείο ανακάλυψης. Φοβερό, Είμαι ενθουσιασμένος, φίλε. Έπεσε η οροφή και φάνηκε αυτό τώρα. Κοίτα εδώ. Ας βροχοπτώσει και από αυτά, έπεσε και άνοιξε. Θα το προχωρήσουμε εμείς αυτό. Ναι, εννοείται. Ωραία. Άμα θες έχω οι μάντες. Αν θες έχω οι μάντες στο αυτοκίνητο. Και αν θες μπαίνω μέσα, βγάζω και το κλαδί και μπαίνω μέσα και εδώ, κοίτα μέχρι εδώ πάει. Φαίνεται από εδώ. Α, εντάξει, μικρό είναι, δεν είναι τίποτα. Είναι μικρό, δεν είναι μεγάλο. Αλλά δεν μπορείς να κατεβείς χωρίς οι μάντες εδώ, πρέπει να σε τραβήξουμε για Δεν να... χρειάζεται, όχι.
Μάθε ότι με κάθε αγορά ανιχνευτή από το κατάστημά μας υπάρχει δυνατότητα υποστήριξης σε κάθε έρευνα live μέσω της εφαρμογής Viber και WhatsApp. Το μαγνητικό βελόνι μας δίνει ένα σημείο τώρα. Να σου φτιάχνει εκπομπή. Προχωράτε. Βλέπεις. Ναι, ναι, για να δεις. Τα πήρες όλα εσύ τώρα. Πάρε το φαγό. Πάμε. Ωραίο είναι και αυτό. Έλα να δούμε. Να το κι άλλο. Πρόσεχε. Αυτό τι είναι, τι κάθος. Κοίτα εδώ ρε φίλε. Αλλά εδώ είναι... Αυτό για από κάτω ολόκληρη ιστορία. Εδώ φέραμε την κάμερα τη... Την GoPro ρε γεια. Ναι ρε πούστη. Σε τι έχει μέσα. Ναι. Παιδιά, τι είναι όμως αυτό κάτω. Αυτά είναι κατακόμβες που βγαίνανε. Αυτά πρέπει να είναι κατακόμβες. Εδώ φέραμε την κάμερα ρε Αντώνη, κρίμα. Θες να κατέβω. Δεν μου παίξε πριν βίντεος έτσι. Γνωρίζεις ότι όταν το έδαφος έχει υψηλά επίπεδα υγρασίας, όλοι οι ανιχνευτές δείχνουν μεγαλύτερη κλίμακα ενδείξεων από τον πραγματικό όγκο του αντικειμένου έρευνας. Αυτό συμβαίνει λόγω της μεγάλης αγωγημότητας του νερού. Αυτά είναι. Άρα έχει πύλες που λέει ότι περνά σε άλλο χώρο και σε άλλο αστροχώρο. Κάπως έτσι πρέπει να ήταν στην αρχή. Κοίτα εδώ να έτσι. Ρε σου λέω είναι παράξενο το σημείο εδώ. Θα τις φτιάξω και τα...
Λοιπόν, εσείς θα φύγετε λιγάκι. Αφήστε με καμιά ώρα. Πηγαίνετε. Κάτσετε κάνα 2 ώρα να με πάρετε. Θα κάτσω από καμιά ώρα εδώ. Για να δω αν θα συμβεί κάτι. Για να πάρω κάποιες άλλες ενδείξεις. Πιο αργά λιγάκι. Φέρε μου την κάμερα και το φακό. Λοιπόν, έχουν φύγει τα παιδιά, έχω μείνει μόνος μου εδώ. Θα κάτσω μέσα σε αυτό το πύργο. Οι ιστορίες είναι πάρα πολύ αξιόπιστες. Ο χώρος είναι λίγο... Βγάζει ένα συναίσθημα λιγάκι ότι κάτι μπορεί να συμβαίνει. Υπάρχει μια δραστηριότητα. Νιώθεις, ρε παιδί μου, τη δύναμη του χώρου. Γνωρίζεις ότι στο κατάστημά μας μπορείς να ενοικιάσεις ανιχνευτές όλων των κατηγοριών και μάλιστα πολύ οικονομικά για να κάνεις κάθε επιθυμητή έρευνα με όλα τα νόμιμα έγγραφα και τις διαδικασίες που χρειάζονται. Αλεξάνδρου, περίμενε. Να. Το γυρνάω και έτσι γύρω-γύρω. Εγώ. Ξέρεις τι θέλω όμως τώρα, θα πάρει στο σκηνή Ναι. το μακρύ, να πάει το φακό, να πάει το φως κάτω. Ναι, πάμε πάνω. Πάμε πάνω. Ξέρεις, θα κάνουμε, δεν θα κάνουμε, θα προσθέσουμε αυτό, θα το προσθέσουμε στο σκηνή. Περίμενε. Γιατί θέλουμε ωραίο πλάνο αυτό. Την ίδια φορά. Θα σκούσω λίγο να κατεβάσεις. Μην μας πέσει μέσα, έχεις ιδέες καλά. Ξέρω τι λίγο. Για τράβα πάνω.
Τραβά την τη χάσουμε και τον άθλημα τελείω. Πάρτε πάνω. Στο να βρίσκεσαι σε τέτοια σημεία είναι κάτι μαγικό και κάθε συναίσθημα είναι πολύ έντονο. Εδώ μέσα έχουν ζήσει σημαντικές στιγμές ανθρώποι που σήμερα δεν υπάρχουν να μας τις διηγηθούν. Η αίσθηση σε αυτά τα σημεία είναι σαν να βρίσκεσαι πίσω στον χρόνο και να ζεις και εσύ εικόνες και συναισθήματα που ένιωσαν όλοι αυτοί που βρέθηκαν εδώ εκείνες τις εποχές. Στέκομαι πάνω στα ιερά χώματα που πάτησαν αυτοί όλοι που θυσίασαν τη ζωή τους για μας, για ένα σκοπό, για ένα όνειρο, για ένα πιστεύω. Ανθρώποι άλλης κατηγορίας από μας, ανώτερα πλάσματα που ο θάνατος δεν ήταν ικανός να τους φοβήσει. Αν βάλουμε για μια στιγμή τον εαυτό μας στη θέση τους, θα καταλάβουμε αμέσως τη δύναμη ψυχής που είχαν και το πόσο μεγάλη ήταν η θυσία που έκαναν για όλους εμάς που απολαμβάνουμε τη ζωή σήμερα. Βέβαια, αυτό που θα καταλάβουμε ακόμα είναι ότι δεν άξιζε αυτή η θυσία, γιατί σήμερα όλοι εμείς δεν έχουμε κανένα ιερό σκοπό, κανένα πιστεύω και καμιά ελπίδα. Αυτό που νιώθω αυτή τη στιγμή που βρίσκομαι εδώ είναι μόνο το πόσο μικρός και ασήμαντος είμαι μπροστά σε αυτούς τους ανθρώπους και παράλληλα το πόσο τυχερός είμαι που μου επέτρεψαν να βρεθώ πάνω στα ίδια ιερά χώματα που πάτησαν αυτοί που το πότισαν με το αίμα τους.